Η κυρία Φλωρίκα. Μονόπρακτο έργο. Τα πρόσωπα του έργου. Κυρία Φλωρίκα, 75 ετών. Παλαιάσκοπης κυρία Λιγνή. Κυρία Ασπασία, 40 ετών. Γειτόνισσα της κυρίας Φλωρίκας. Κυρία Κική, 50 ετών. Γειτόνισσα της κυρίας Φλωρίκας. Μάρκος, 52 ετών. Σύζυγος Κικής. Χριστίνα, 20 χρονών. Κόρη Κικής. Ντίνος, νέος 22 ετών. Φίλος Χριστίνας. Φωνή. Το σκηνικό. Παλιά μονοκατοικία στα προάστια, όπου μένει μόνη της η κυρία Φλωρίκα. Στην άλλη μονοκατοικία μένει η κυρία Κική με το σύζυγό της Μάρκο και την νεαρή της κόρη Χριστίνα, ενώ ανάμεσά τους βρίσκεται η μονοκατοικία της Ασπασίας με τη θορυβώδη οικογένειά της. Η κυρία Φλωρίκα πολλές φορές μέσα στην ίδια μέρα πηγαίνει τα σκουπίδια στον κάδο απορριμμάτων μπροστά από τη μεσαία μονοκατοικία της Ασπασίας. Αναζητεί αφορμές για να αντλήσει πληροφορίες από τους γείτονες. Εισαγωγή και έναρξη. Φωνή. Πριν ανοίξει η αυλαία, ακούγονται οι φράσεις. Δεν είναι καθήκον. Είναι αγάπη. Το ίδιο λέμε. Σε αυτό το σύντομο μονόπρακτο της Άννας της Ραφαηλίδου από τη συλλογή των έργων «Το οικόσιμο της σιωπής», «Αχ γιέ μου» και «Η κυρία Φλωρίκα» εκτίθεται δραματικός η ιστορία μιας ηλικιωμένης γυναίκας που όλοι στη γειτονιά της είτε τη θεωρούν βλαπτική παρουσία και πηγή προβλημάτων και ανακατόστρα την ίδια, είτε στην καλύτερη περίπτωση μια συμπαθητική φυσιογνωμία που σχεδόν έχει χάσει τα λογικά της και λόγω της ηλικίας πρέπει όλοι να της δείχνουμε ένα σεβασμό. Αυτό πιστεύει η γειτονιά. Η κυρία Φλωρίκα, όπως αναφέρουν και οι σκηνικές οδηγίες ευθύς εξ αρχής, με κάθε ευκαιρία κουβαλάει σκουπίδια στον κοντινό κάδο απορριμμάτων, από όπου και ο κάδος απορριμμάτων του εξωφύλου του βιβλίου αυτού, για να μπορέσει να ακούσει τα νέα της γειτονιάς και να τα μεταφέρει καταλήλως και όπως πιστεύουν όλοι οι υπόλοιποι να δημιουργήσει καταστάσεις. Οι γείτονες θεωρούν ότι η κυρία Φλωρίκα δεν κάνει τίποτα άλλο πέραν αυτού, ότι δεν έχει καμία άλλη παρουσία στην κοινωνική ζωή, ότι η μόνη κοινωνική της ζωή είναι η φανερή. Πού να καταλάβουν ή καθώς πρέπει αυτοί οι άνθρωποι της γειτονιάς ότι η κοινωνική ζωή πολλές φορές, όσο παράδοξο και αν ακούγεται αυτό, μπορεί να είναι εντελώς μυστική. Πώς να εννοήσουν με το μυαλό το απλό ή μάλλον το απλοϊκό τους ότι πολλές φορές το αγαθό κρύπτεται εκεί ακριβώς όπου δεν το αναμένουμε. Αυτά τα λόγια της φωνής στην εισαγωγή και έναρξη του έργου έχουν ληφθεί από ένα σύντομο διάλογο μεταξύ της κυρίας Φλωρίκας και της κυρίας Ασπασίας στο πρώτο μέρος της πρώτης σκηνής του έργου. «Καλημέρα κυρία Φλωρίκα. Τι γάτα σου ψάχνεις πάλι?» «Φλωρίκα. Α, καλησπέρα Ασπασία μου, τέτοια ώρα. Τι να κάνω η Έρμη. Έχει βρει ένα γάτο και σουρτουκεύει βλέπεις. Εσάς, σας πήρε ο ύπνος σήμερα?» «Ασπασία. Σήμερα είναι αργία Φλωρίκα μου και είπαμε να χουζουρέψουμε λίγο». «Φλωρίκα. Οι ανάγκες μας όμως δεν ξέρουν από αργίες. Τα ζώα μας θέλουν φροντίδα ακόμα και αυτές τις μέρες και οι άνθρωποι επίσης. Σου άφησα το κουτί να το πας». «Ασπασία. Εντάξει κυρία Φλωρίκα μου. Θα την πάω τη κούτα άμεσα, να σε καλά που βοηθάς». «Φλωρίκα. Εγώ το καθήκον μου κάνω». «Ασπασία. Δεν είναι καθήκον κυρία Φλωρίκα μου. Είναι αγάπη». «Φλωρίκα. Το ίδιο λέμε. Το καθήκον μου ως άνθρωπος είναι να αγαπάω τους γύρω μου και μάλιστα με πράξεις. Και σιγά το πράγμα, λίγα γάλατα και μπισκότα για τα ορφανά». Δηλαδή για την κυρία Φλωρίκα έχει ο άνθρωπος καθήκον του να αγαπάει τους γύρω, τους συνανθρώπους του και δει με τα πράξεων, όχι μόνο με τα λόγων. Με άλλους λόγους δηλαδή, η κυρία Φλωρίκα επαναλαμβάνει τα από της καθολικής επιστολής του Αγίου Ιακώβου του Αδελφοθέου. «Γίνεστε δε ποιητέ λόγου και μη μόνον ακροατέ, παραλογιζόμενοι αυτούς,
ότι ήτης ακροατής λόγου εστί και ου ποιητής, ούτως έικεν ανδρή κατανοούντι το πρόσωπον της γενέσεως αυτού εν εσόπτρο. Κατενόησε γάρε αυτόν και απελήλυθε και ευθέως επελάθε το οποίος είναι. Όποιος ακούει μόνον των λόγων της αληθείας, των νόμων αυτών που επιτάσσει το αγαθόν και δεν πράττει αυτό το λόγο, είναι σαν έναν που πήγε και κοίταξε το πρόσωπό του στον καθρέφτη, κατενόησε τη φυσιογνωμία του και όπως έφυγε από τον καθρέφτη, αυτομάτως, αμέσως, ελισμόνησε τον εαυτό του. Και όχι μόνο κατανοεί αυτό το θεμελιώδες η κυρία Φλωρίκα, η περιορισμένης δήθεν αντιλήψεως και μικράς παιδείας κυρία Φλωρίκα, αλλά κατανοεί και κάτι άλλο, επίσης από την Καινή Διαθήκη, από το κατά Ματθαίον. Όταν ουν ποιείς ελεημοσύνην, μη σαλπίσεις έμπροσθέν σου, ως περί υποκριτέ ποιούσιν εν τες συναγωγές και εν τες ρήμες, όπως δοξαστώσιν υπό των ανθρώπων. Αμήν λέγω ημίν, απέχουσι των μισθών αυτών. Σου δε ποιούντος ελεημοσύνην, μη γνώτο η αριστερά σου, τι ποιεί η δεξιά σου. Εν τέλει λοιπόν, ο Θεάνθρωπος όχι μόνο να γίνεται το αγαθό, αλλά να γίνεται και κατά τέτοιον τρόπο, ώστε να μη αποζητείται μετά η κοσμική δόξα, η δόξα από τους ανθρώπους. Ο όντως φιλάνθρωπος, ανεπιγνώστος δια τους πολλούς, πράττει τη φιλανθρωπία αυτού και πολλές φορές μάλιστα πολιτεύεται με τέτοιο τρόπο, ώστε να νομίζουν οι πολλοί ότι ίσως είναι ακόμη και μισάνθρωπος. Το έργο αυτό της Άννας της Ραφαηλίδου διευκρινίζει εναργώς και ευσυνόπτως ακριβώς αυτό το παράδοξο, την εισάγγελον το όντι συμπεριφοράν και ίσως και κάτι παραπάνω, τη θεοειδή, της προσφοράς άνευ αναμονής αντιμισθίου εκ των ανθρώπων. Παρακαλώ εγγραφείτε στο κανάλι και πατήσατε ώστε να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις για όλα τα νέα βίντεο του καναλιού.